Λοιπόν, παιδες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Στο σημερινό βιντεάκι φέραμε το SEAT, όπως είδατε, για να φτιάξουμε τα πόδι και να τελειώσουμε το κομμάτι της εξάτμισης. Έχουμε έρθει εδώ πέρα, στον Άρη, που είχαμε φτιάξει και το τελικό. Εδώ είναι ο Γιάννης, έχουμε λίγο φασαρία, γιατί είμαστε σε κεντρικό δρόμο. Από εδώ είναι ο Γιάννης, γιος του Άρη και διοξύτης του μαγαζιού. Γεια σου Γιάννη. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, καλησπέρα και εσένα. Και μπράβο για αυτό που κάνεις, για το αυτοκίνητο. Ευχαριστώ πολύ. Και για όλα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Γιάννη, πες μας αρχικά, πού μπορούν να σας βρουν τα παιδιά που θέλουν να φτιάξουν εξάτμιση. Το μαγαζί μας βρίσκεται στα Γιάννενα, επί της οδού Μακρυγιάννη 5, προς το Χατζικόστατο νοσοκομείο. Μαγαζί που το έχει μου είναι 29-30 χρόνια. Και εμείς προσπαθούμε να συνεχίσουμε την παράδοση. Δηλαδή να φτιάχνουμε εξατμίσεις. Εδώ είχαμε φτιάξει και την εξάτμιση του MX5 και είχα έρθει εδώ πέρα, μένα μου είχε κάνει εντύπωση που είχα έρθει. Λέω στον Άρη εδώ και στο Γιάννη, που λέω θέλω μια εξάτμιση, να μην κάνει ούτε πολύ φασαρία, να είναι λίγο ήσυχη, να αποδίδει, να και μου έφτιαξε ακριβώς αυτό που ήθελα, δηλαδή καλύτερη εξάτμιση δεν θα μπορούσα να φτιάξει, είναι ακριβώς αυτό που ήθελα, στα χαμηλά, ήσυχη, μπάσο που ήθελα και στα ψηλά κάνει σαν δεπέκ. Φίλε μου, είναι αναλόγως τι δουλειά κάνεις, δηλαδή ας πούμε τώρα έχουμε το SEAT του φίλου μέσα, θα το τραβήξει και βίντεο και μετά το φίλο σου εδώ και φωτογραφίες, φτιάχνουμε ένα χταποδάκι. Φεύγει ο προκαταλήτης και από εκεί μπροστά, το κάνουμε 4-1 το χταπόδι και συνεχίζουμε, είχαμε βάλει τελικό και βλέπουμε το σύστημα της εξάτμισης από κάτω. Εμείς ποντάρουμε στη λεπτομέρεια πολύ, δηλαδή έχουμε κουρμπαδόρους, προσπαθούμε να κάνουμε όσο λιγότερες κουνήσεις γίνεται. Αυτή είναι η λεπτομέρεια για μας. Για να έχουμε ένα αποτέλεσμα καλό. Ακριβώς. Δηλαδή θα δείξει και στα παιδιά πως γυρνάμε στον κουρμπαδόρο της σωλήνας για το χταπόδι. Ναι. Έχουμε άλλη τέτοια. Θέλει δουλειά πολύ, γνώση. Ο Γιάννης εδώ πέρα και ο πατέρας του Άρης έχουν μαγαζί χρόνια εδώ πέρα. Ναι, ναι. Πολλά χρόνια. Δηλαδή το μαγαζί υπήρχε, εγώ δεν ήμουν καν ιδέα τότε στο κίνημα. Μιλάμε για πολλή ιστορία από πίσω και δουλειά τρομερή για την κίνηση στο δικό μου αυτοκίνητο. Ναι, ναι. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο, ας πούμε, πώς να σου πω, έτσι, πιστήριο. Να μου λέγει κάποιος ότι ο Άρης κάνει καλή δουλειά, θα σου λέγανε ναι, κάνει καλή δουλειά, αλλά το είδα πάνω στο δικό μου αυτοκίνητο από την εξάρτηση που έχουμε φτιάξει εδώ και 2 χρόνια, πώς έχει περάσει. Ναι, 2,5 χρόνια. Κάτι τέτοιο. Του κορονοϊό και μετά από τίτα, ναι. Ναι, κάτι παραπάνω. Και το αμάξι από τότε είναι. Ακριβώς αυτό. Και να πούμε ότι φτιάχνουμε ανοξείδωτες κατασκευές, δηλαδή όπως το αυτοκίνητο του παιδιού, το SEAT, αλλά ειδικευόμαστε και στα νορμά. Δηλαδή, θα έρθει ένας παππούς, ας πούμε τώρα, με ένα ρόβερ, είδες που ήρθε πριν. Η δικιά του εξάτμιση είχε ένα ποσό πολύ ακριβό για το συγκεκριμένο αμάξι. Εμείς φτιάχνουμε και μαμά εξατμίσεις. Όσες μπορούμε, όχι όλες. Έτσι. Δηλαδή, έχουμε ακόμα μια επιχείρηση, μια αποθήκη να το πούμε για τις πόλεις, που κατασκευάζουμε εξατμίσεις εκεί πέρα για normal αυτοκίνητα. Γιατί και οι παππούδες ψυχή έχουν. Εντάξει, δεν είναι μόνο τα φτιάχνουμε. Δεν είμαστε μόνο εμείς. Γιατί και εμένα μου αρέσει η τρέλα, τον γκάζ. Ναι, ναι, ναι. Αυτά. Ωραία, θα τα πούμε. Γιάννη, καλή δουλειά. Πάμε μέσα να τραβήξουμε κάποια πλάνα από τη δουλειά και να αφήσουμε τον Γιάννη να συνεχίσει. Και θα έρθουμε να δούμε το αποτέλεσμα. Ναι, ναι. Εντάξει. Το θέλουμε έτσι η έκπληξη. Ναι, ναι, ναι. Θα το κάνουμε surprise. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπετε τον κουρμπαδόρο, το μηχάνημα στο οποίο φτιάχνει και δίνει ουσιαστικά το σχήμα για τις σωλήνες που θα χρησιμοποιήσουμε στο χταπόδι. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα υλικά για να γίνει ένα χταπόδι. Αυτό είναι τα υλικά της σωλήνες. Γερισμένο στον κουρμπαδόρο με μπύλες για να μην αλλάζει η θέση του. Η τετράδα που μπαίνουν 4 σωληνάκια μέσα, η απόρριξη που βγαίνει από κάτω μετά και πάει προς τα πίσω. Και η φλάτα που πατάει στη μηχανή. Αυτά είναι τα υλικά για να γίνουν ένα χταπόδι. Εδώ πέρα βλέπετε το Γιάννη να ξεκινάει να κόβει ουσιαστικά μέχρι το σημείο στο οποίο θα ενωθεί με καινούρια σωλήνα από το χταπόδι. Το χταπόδι μπήκε επάνω, έγινε πολλές πρόβες μέχρι να πάρει το τελικό του σχήμα και να κατέβει το αυτοκίνητο από τη ράμπα.
Γιάννη, τέλος η δουλειά. Τέλος, όλη μέρα ασχοληθήκαμε με αυτό, είχαμε και άλλη δουλειά. Πιάναμε μία το ΣΕΑΤ, μία άλλα αυτοκίνητα. Τι να κάνεις. Έγινε πένα, φτιάξαμε ένα χταποδάκι, πολύ ωραίο, αμοξύδωτο, χειρισμένο σε κουρμπαδόρο. Συν τη γωνία από κάτω, το σπιράλ και ένα κομμάτι μέχρι τον καταλήτη, που ο οποίος ο καταλήτης είναι με 100, με 100 κυψέλες. Κατοστάρι. Είναι από τους καλούς. Ναι. Οπότε είμαστε έτοιμοι από το σύστημα της εξάτμισης, τελικό έχει. Μεσαίο είναι στην ίδιο διάμετρο. Μπορούμε να το αλλάξουμε κάποια στιγμή, να βάλουμε κάποιο άλλο σαν μπόμπα στα τέτοια. Εγώ δεν θα το πείραζα γιατί λόγω επειδή γράφουν. Ναι. Τα μάξι δεν ακούγεται, είναι κομπλέ. Για να μην δίνουμε και στόχο, ρε παιδί μου. Αυτό, αυτό. Γιατί αυτό. Η δουλειά μας την είδε, θα τη δει και ο κόσμος και θα μας κριτικάρει μετά. Η δουλειά ήταν τρομερή, δεν νομίζω κάποιος να έχει να πει κάτι αρνητικό. Εντάξει. Βγήκε, είναι κόσμημα. Ήταν τρομερή δουλειά, πανέμορφο. Ευχαριστούμε πολύ για τη δουλειά και τώρα για τώρα θα κάνουμε τα επόμενα βίντεο με κλαπέτα και με τέτοια. Έχω κάτι στο νου μου. Τώρα έχουμε διάφορα. Κάποια στιγμή. Και έχουμε και εμείς κάτι περί και τέτοια που συζητήσαμε πιο πριν, θα τα δούμε αυτά. Ναι, να είμαστε καλά, θα τα φτιάξουμε όλα. Εδώ θα είμαστε. Οπότε, πες άλλη μια φορά στον κόσμο που μπορεί να σε βρει. Εμείς βρισκόμαστε στα Ιωάννινα, Στρατηγού Μακρυγιάννη 5. Άρης λέγεται το μαγαζί, ο πατέρας μου, εγώ είμαι ο Γιάννης. Άρης Racing and Joe στο Facebook και στο Instagram. Εκεί μπορώ να δω τις δουλειές μας. Και εντάξει, άμα είναι να κάνουμε κάποια δουλειά, ρε παιδί μου, κατόπιν ραντεβού τέτοια δουλειά. Δηλαδή... Ναι, ναι, γιατί είναι χρονοβόρο. Γιατί είναι χρονοβόρο, δεν φτιάχνεται σε 10 λεπτά. Ναι. Αυτό. Εμείς έχουμε δηλαδή, σκεφτείτε εδώ πέρα πάνω από 5 ώρες, πώς το κάνουμε. Ναι, εντάξει, απλά δεν ασχολούμαστε. Ναι, εντάξει, αφού δηλαδή, φτιάξαμε εκεί. Φτιάξαμε εκεί, είχαμε και άλλο κόσμο. Ναι, εντάξει. Και άλλο κόσμο το στείλαμε για αύριο. Για να τελειώσουμε και τέτοια και νωρίς τελειώσουμε πάλι. Ναι, και πάλι καλά να λες. Και είναι νωρίς. Καλές βόλτες, καλά ξεσκίσματα. Να μην φοβηθεί από τον καπνό. Μπορεί να βγάλει λίγο καπνό τώρα στην αρχή το αμάξι λόγω λαδιού που ψεκάζει το μηχάνημα. Αυτά τώρα καλές βόλτες στον Παντελή να πούμε. Παντελής, καλές βόλτες στο πάντα ζώνη. Εννοείται αυτά. Και όχι εντός κατοικημένων περιοχών. Δηλαδή περιοχών, ναι. Περιφερειακό, Εγλατία. Ανοίξει το μέσα στον κόσμο κατοικημένη περιοχή. Όχι. Ποτέ δεν ξέρει τι θα βγει. Αυτό ακριβώς. Οπότε αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Όποιος θέλει να βρει το Γιάννη, ξέρετε που θα τον βρείτε. Τα λέμε στο επόμενο.